Και στο σημείο αυτό να υποδεχθούμε τον δεύτερο καλεσμένο της σημερινής μας εκπομπής, τον κύριο Δημήτρη Καλογερόπουλο, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στο Δυτικό Τομέα Αθηνών. Κύριε Καλογερόπουλο, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Καλημέρα σας. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Κύριε Κωστόπουλε, καλή σας μέρα. Να ξεκινήσουμε μετά της επικαιρότητας. Ό,τι πείτε. Και φαντάζομαι δεν θα είχατε αντίρρηση να σας ρωτήσω να πάρουμε ένα πρώτο σχόλιο για την είδηση που κυριαρχεί αυτές τις ημέρες, την έκδοση του βιβλίου του πρώην Πρωθυπουργού, του κ. Αλέξη Τσίπρα. Δεν ξέρω, το είδατε, θα το πάρετε? Εγώ λέω ευτυχώς που προλάβανε και δώσαν τα 250 ευρώ στους συνταξιούχους, σε εκείνους, για να μπορέσουν να πάρουν το βιβλίο. Γιατί, κοιτάξτε να δείτε, το λέω αυτό χαριτολογώντας, γιατί ακούμε διάφορες κουβέντες. Είναι έτσι, δεν το έχουμε διαβάσει το βιβλίο. Όμως δεν ξέρω, τώρα ο καθένας εξαρτάται πώς θέλει να το δει. Εκείνα που διαβάζουμε τα σχόλια δεν θα τα σχολιάσω. Εγώ θα σχολιάσω κάτι άλλο. Θα ήθελα να διαβάσω το βιβλίο για να δω εκείνο το περίφημο mail του Χαρδούβελη που θα μας έβαζε να πληρώσουμε 1 δις και το οποίο ακυρώθηκε και γι' αυτό εξελέγει και πρωθυπουργός ο κ. Τσίπρας και μας έφερε ένα μνημόνιο των 100 δις. Μας δέσμευσε για 99 χρόνια την περιουσία όλου του δημοσίου. Δεν θέλετε να λέγονται ΕΛΤΑΦΤΑ, μπήκανε στο υπερταμείο, θέλετε να λέτε ΕΙΔΑΠ, οτιδήποτε, και βγήκε εκτός βέβαια ΕΙΔΑΠ. Μετά με το Συμβούλιο της Επικρατείας. Θέλω να πω λοιπόν, θέλω να μας κάνει μια αναφορά για αυτά τα πράγματα. Να μας πει ποια είναι η διαδικασία αυτή και πραγματικά. Θεωρείτε ότι εκφεύγει δηλαδή? Δεν το ξέρω τι γράφει μέσα και αν γράφει κάτι. Δηλαδή, αν θέλεις να κάνεις μια αναφορά, πρέπει να κάνεις μια σημαντική αναφορά το ότι το 2015, όταν σου φύγανε 40 βουλευτές, η Νέα Δημοκρατία με κόστος πολιτικό, να παραμείνει η Ελλάδα στο ευρώ και να μην πάει στην δραχμή, στήριξε την κυβέρνηση Τσίπρα, ο οποίος του είχε υποσχεθεί να κάνει εκλογές. Προσέξτε. Τι κόστος τώρα στον αντίπαλό σου, γιατί στην Ελλάδα ήθιστε να υπάρχει τέτοια διαδικασία. Και όμως παρόλα αυτά έβαλε πλάτη και παρέμεινε η Ελλάδα εκεί που παρέμεινε. Βέβαια, άλλο μετά τι κάνανε οι του ΣΥΡΙΖΑ και πώς καταλήξαμε. Θέλω να πω λοιπόν, ασκείς κριτική στους φίλους σου. Πες μου τους φίλους σου να σου πω ποιος είσαι. Και εγώ είχα κάνει δήμαρχος. Βέβαια, εκλέγονται αυτοί που εκλέγονται. Πολύ ωραία. Μπορεί να κάνεις κάποιες επιλογές. Αλλά οι επιλογές είναι δικές σου. Άρα θεωρείτε ότι δεν είναι αυτοκριτική αυτό? Εγώ δεν νομίζω. Εγώ πιστεύω ότι ο κύριος Τσίπρας έκανε ένα βιβλίο. Είναι στην επικαιρότητα αυτή τη στιγμή. Προσπαθεί να μαζέψει τον κέντρο αριστερό χώρο στην ουσία και βεβαίως να απογαλακτιστεί από την έννοια του αριστερού εκείνου του ΣΥΡΙΖΑ που υπήρχε για να παίξει σε κέντρο αριστερό επίπεδο. Δηλαδή κόβοντας και κομμάτια από το Πασόκ ή παίρνοντας ό,τι άλλο μπορεί για να δημιουργήσει ένα κόμμα τελείως διαφορετικό. Σε μια τέτοια εξέλιξη η Νέα Δημοκρατία πώς απαντά? Σας προβληματίζει το γεγονός ότι όντως ο κύριος Τσίπρας δημοσκοπικά φαίνεται να έχει ένα ποσοστό άξιο λόγου, δηλαδή ψήφιο, χωρίς να έχει ιδρυθεί επίσημα? Θα μπορούσε να αποτελέσει, θεωρείτε, ένα πόλο κεντροαριστεράς απέναντι στη Νέα Δημοκρατία, να συσπυρώσει τις δυνάμεις στον ευρύτερο χώρο της αριστεράς? Δεν γνωρίζω αν θα καταφέρει να περάσει το κοινάλ Πασόκ. Δεν το ξέρω. Γιατί από την άλλη την πλευρά θέλω να σας πω το εξής. Οι πολίτες θα πάνε στις εκλογές βέβαια, αλλά δεν ενδιαφέρονται. Τα προβλήματά τους δεν είναι αυτά. Γι' αυτό και υπάρχει μεγάλη διαφορία. Έχει κουραστεί ο κόσμος. Δηλαδή δεν μπορεί να έρθεις να χάνεις 5-0 και μετά να δεις θα πάρω το πρωτάθλημα. Επειδή όλη η ομάδα έφταιγε, αλλά εγώ που ήμουν ο προπονητής είμαι ο μόνος που μπορώ να το καταφέρω. Είναι κάπως. Δεν είναι εύκολο να πεις στον κόσμο. Από την άλλη την πλευρά, στην Ελλάδα η αντιπολίτευση ουδέποτε έπαιξε το ρόλο όπως γίνεται στο εξωτερικό. Δηλαδή να υπάρχουν κόμματα τα οποία θα πάρουν 10%, το πιστεύουν οι πολίτες, συμμετέχουν σε διακυβερνήσεις, έχουν παραγωγικότητα. Εδώ αυτοί που είναι αντιπολίτευση είναι στην απέναντι πλευρά με αυτόν το οποίο μπαίνει στην κυβέρνηση. Μιλάτε για μια κουλτούρα συνεργασιών που στην Ευρώπη. Μια κουλτούρα έχει η οποία ιστορία, θα έπρεπε να υπάρχει και δεν υπάρχει αυτή. Δεν υπάρχει. Δηλαδή πρέπει να φτάσουμε στο αμήν για να κάνεις κυβερνήσεις εθνικής ενότητας ή αναγκαίες προκειμένου να βγεις από τα διέξοδα. Δεν υπάρχει αυτή η κουλτούρα. Εδώ υπάρχει μια κουλτούρα, τον κλαδεύουμε τον άλλο μέχρι που να πέσει για να αναλάβουμε εμείς. Και ποιοι είστε εσείς, πέστε μου παρακάτω. Ποιοι σας μαζεύεστε για να κάνετε μια κυβέρνηση? Δηλαδή εδώ πήρες μια παράταξη στην οποία την έκανες 5 κομμάτια, 6. Τώρα πάνε να την ξανασυνθέσεις. Αυτές είναι επιλογές που έχεις κάνει λάθος εσύ ο ίδιος που προείστασου. Γιατί όταν είσαι πρωθυπουργός και έχεις δώσει νίκη
για πρώτη φορά αριστερά, παρά πει ότι σου έχουν μια εκτίμηση οι άλλοι που είναι μαζί σου και δεν περιμένουν να τους ψέξεις γιατί εσύ τους επέλεξες να κάνουν τους υπουργούς ή οτιδήποτε άλλο. Γιατί μην ξεχνάμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι, η Νέα Δημοκρατία είναι τελείως διαφορετική. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει διάφορες ομάδες οι οποίες μπορεί να συναποφασίζουν και πάνε στην πολιτική τους επιτροπή και παίρνουν μια απόφαση. Άρα δεν μπορεί να μην ξέρεις τι αποφάσεις έχει πάρει η πολιτική επιτροπή και τις λειτουργείς, τις εφαρμόζεις. Θέλω να πω λοιπόν, δεν μπορεί να λες αμέτωχος και εγώ είμαι λευκή περιστερά. Θα έπρεπε να κάνει μια αυτοκρατική διαφορετική. Ξέρει ο κόσμος, κρίνει ο κόσμος. Δεν είμαστε μακριά. Μιλήσατε τώρα για τον πολυκερματισμό της αριστεράς. Θα μπορούσα να σας πω ότι και στα δεξιά του κόμματός σας, της Νέας Δημοκρατίας, επίσης υπάρχει ένα ποσοστό μικρότερων κομμάτων στο χώρο ιδεολογικά αυτό. Ναι. Αυτό σας προβληματίζει με δεδομένο το γεγονός ότι ήδη η κυβέρνηση περπατάει στον 7ο χρόνο της, έχει μια φθορά. Λογικό είναι αυτό. Και μάλιστα έχει μια φθορά περισσότερη δημοσκοπικά βλέπουμε στην περιφέρεια από ό,τι στα μεγάλα αστικά κέντρα. Ναι, γιατί έχουν υπάρξει προβλήματα όπως και το πρόβλημα του ΟΠΕΚΕΠΕ που έχουν δημιουργήσει πληστόσα θέματα. Και με τα ΕΛΤΑ θα έλεγα εγώ. Και με τα ΕΛΤΑ. Δηλαδή ό,τι αφορά την επαρχία, δηλαδή την περιφέρεια, αυτό εννοώ την επαρχία. Ακριβώς. Εκεί υπάρχουν δύο προβλήματα τα οποία ευελπιστώ ότι θα δοθούν λύσεις, γιατί και έτσι πρέπει να γίνει, αυτό το οφείλουμε. Αλλά από την άλλη πλευρά η Νέα Δημοκρατία πρέπει να δώσει αυτά τα οποία είπε το 23. Στις εκλογές, παραμονές των εκλογών. Έχει έναν προγραμματισμό. Αυτό έχει το χρόνο να το υλοποιήσει. Και γι' αυτό γίνεται η μάχη. Είτε αυτή είναι μάχη γιατί βλέπετε αυξήθηκαν οι μισθοί. Ότι δεν τα έχει δώσει ακόμα. Αυξήθηκαν οι μισθοί. Αυτό δεν φτάνει όμως για να μπορέσεις να καλύψεις την ακρίβεια που υπάρχει για τα είδη διατροφής. Υπάρχει μια προσπάθεια και γίνεται. Άρα πρέπει να υπάρχει μια μεγαλύτερη προσπάθεια προκειμένου να υπάρχει καλύτερη παρακολούθηση, καλύτερος έλεγχος από την παραγωγή στο ράφι και ούτω καθεξής. Εγώ θα σας πω και κάτι άλλο. Και οι φόροι που έχει μέχρι τώρα, οι φοροαπαλλαγές, συγγνώμη, που έχει χρησιμοποιήσει η κυβέρνηση, καθώς και τα μέτρα ενίσχυσης της οικονομίας στον προϋπολογισμό, ακριβώς, παρόλα αυτά έχουν καταργηθεί, η κυβέρνηση λέει πόσοι φόροι μέχρι τώρα. Βεβαίως, είναι αλήθεια αυτό. Η καθημερινότητα του πολίτη που έχει να κάνει και με την ακρίβεια και με την αγοραστική του δύναμη παραμένει προβληματική. Έτσι είναι. Γιατί δεν έχει καταφέρει η κυβέρνηση αυτό το κομμάτι της καθημερινότητας, της ακρίβειας να το τυθασεύσει? Ακούμε λοιπόν, καταρχήν πρώτα απ' όλα αναφέρουμε την ενέργεια που είναι σημαντικό. Επίσης ένας κλάδος που δημιούργησε σύγχυση στους καταναλωτές. Ειδικά τότε με τα πολύχρωμα τιμολόγια ο κόσμος δεν ήξερε τι να πάρει. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή να πληρώνουμε τη διμηνία, την τριμηνία στο μήνα. Μα το έχει διαπιστώσει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Φτάνουν οι διαπιστώσεις. Ο ίδιος Υπουργός, δεν είναι μόνο η διαπίστωση. Περιμένουμε αυτή τη στιγμή εξελίξεις στον τομέα αυτών. Και γιατί το λέω? Και εμείς, σαν βουλευτές, αυτό θα σας πω, η Νέα Δημοκρατία είναι τελείως διαφορετική. Δηλαδή, εμείς έχουμε τη δυνατότητα να ζητάμε θέματα τα οποία άπτονται στην καλύτερη διαβίωση των πολιτών από την κυβέρνηση στην οποία εξυπηρετούμε, υπηρετούμε, όπως είμαστε και διαμεσολαβητή των πολιτών για αυτό το θέμα, έτσι, και για την πιστή εφαρμογή του προγράμματος. Πιστεύετε ότι σας ακούει? Ναι, νομίζω ότι ναι. Γιατί όπως αναφέρθηκα και πριν, σε πρόσφατα παραδείγματα όπως τα ΕΛΤΑ, εκεί μάλλον δεν... Όχι, εκεί θα το συζητήσουμε. Αλλά νομίζω ότι ναι. Και όταν είναι συγκεκριμένα τα θέματα, δηλαδή σας λέω για την ενέργεια παραδείγματος χάρη, βλέπετε ότι η ενέργεια καταλήγει τις τελευταίες ώρες να κοστολογείται με το αέριο και με το λιγνίτη. Άρα το κόστος στη χοντρική τιμή πάει πολύ περισσότερο, ενώ η ΑΠΕ είναι δωρεάν. Και έχουμε τεράστια ποσότητα με τους ΑΠΕ. Θα πρέπει να υπάρχει αποθήκευση. Αυτό είναι ένα σημαντικό γεγονός. Κάνουν αποθήκευση για το αέριο, αλλά ακούμε διάφορα. Η Ελλάδα πήγε να μπει στην απολιγνητοποίηση και στην πράσινη. Και η κυβέρνηση πήγε να τη βάλει στην απολιγνητοποίηση. Ναι. Για τη βάλει, αλλά δεν περίμενα ότι θα γίνει ο πόλεμος όμως της Ουκρανίας. Και τώρα επιστρέφουμε πάλι σε γεωτρήσεις. Προσέξτε, αυτά είναι αναγκαστικά λειτουργείς με τα αυτά που συμβαίνουν γύρω σου. Δεν μπορεί να πας διαφορετικά. Προφανώς, αλλά ο καταναλωτής το βλέπει στη τσέπη του. Ο καταναλωτής το βλέπει στη τσέπη του και αυτό μπορεί να διορθωθεί άμεσα. Όπως και για τα ξενοδοχεία που είναι μεγάλο το κόστος, για την εστίαση, όπως και για τη βιομηχανία, για να είναι ανταγωνίσιμη η βιομηχανία μας. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι εδώ, και γι' αυτό κάναμε και εμείς την ερώτηση, προκειμένου πριν από τον μετρώντας στον προϋπολογισμό να υπάρξουν ορισμένες συζητήσεις. Μου λέτε εσείς τώρα για τα ΕΛΤΑ που μου λέτε, έτσι. Κοιτάξτε, υπάρχει μια εξίσου δύσκολη. Η μία είναι η οικονομική. Τα ΕΛΤΑ δεν πάνε καλά. Οκ, το καταλαβαίνω. Απ' την άλλη την πλευρά, τα ΕΛΤΑ είναι απογεννήσεως του ελληνικού κράτους.
από τον Καποδίστρια. Ήταν μια μορφή, δηλαδή τα ΕΛΤΑ ήταν τα πάντα. Στην επαρχία και το ξέρετε. Και εσείς κατάγεστε από επαρχία και... Πολλά αποτελούν τον ομφάλιο λόγο. Έτσι. Εδώ λοιπόν έρχεται λοιπόν μια διοίκηση η οποία έχει οριστεί, ανήκει στο υπερταμείο βέβαια, έχει μπει στο υπερταμείο, άσχετο το ένα με το άλλο, γιατί όλα μπήκανε. Άρα λοιπόν εκεί πρέπει να δρομοδοτήσει. Το υπερταμείο πρέπει να ελέγχει και να απολογείται στην κυβέρνηση το τι συμβαίνει. Δηλαδή δεν μπορεί... Θα μπορούσε να σας πει κάποιος ότι και η κυβέρνηση θα έπρεπε να ελέγχει. Εντάξει, η κυβέρνηση έχει... Δεν τους έχει δώσει λευκή επιταγή, φαντάζομαι. Έχει ορίσει ανθρώπους οι οποίοι έχουν και την ευθύνη. Δηλαδή, ό,τι και να γίνει σήμερα, γιατί δεν παρενέβη ο Μητσοτάκης, γιατί δεν έκανε ο Μητσοτάκης. Όπου παρεμβαίνει, γιατί παρενέβη ο Μητσοτάκης. Δηλαδή, αυτό το έργο έχουν στρέψει τα πάντα στο πρόσωπο του Πρωθυπουργού, προκειμένου να το χτυπήσουν ακόμα περισσότερο. Ο αντίπαλος τους θεωρούν ότι είναι προσωποποιημένο στο πρόσωπο του Μητσοτάκη και μόνο. Θέλω να πω λοιπόν ότι δεν είναι μόνο έτσι όμως. Έτσι, για να συνεννοηθούμε. Δηλαδή, εδώ υπάρχει μια κοινοβουλευτική ομάδα. Από την άλλη την πλευρά, εμείς στα θέματα τα οποία έρχονται θα πρέπει να είναι υπέρ των πολιτών. Αυτούς εξυπηρετούμε. Έχουμε φωνή, δεν είμαστε μουγγί. Δεν είμαστε στρατιωτάκια αμίλητα και ακούνητα. Υπάρχει όμως και το επιτελικό κράτος. Είπατε δεν είναι μόνο Μητσοτάκης, αλλά υπάρχει το επιτελικό κράτος. Επιτελικό κράτος δεν ξέρω. Αυτό είναι θέμα του Πρωθυπουργού πάντως. Για τις επιλογές κάνει ο ίδιος. Για να συνεννοηθούμε, εκεί δεν μπορώ να παρέμβω εγώ. Έχεις το δικαίωμα να διαλέξεις τους, αλλά πρέπει να ξέρουν. Να συμφωνήσουμε όμως ότι ήταν λάθος διαχείριση. Για τα ΕΛΤΑ. Μα αυτό σας λέω. Έρχεσαι και τους λες deadline να πούμε κλείνουν τη Δευτέρα. Κάτσε ρε φίλε, ένα λεπτό. Τη στιγμή που θα πρέπει να κλείσεις κάτι, εκεί δεν σε βάλανε για να κλείνεις, αυτό είναι εύκολο. Σε βάλανε για να μπορέσεις να πάει καλύτερα η επιχείρηση. Και η επιχείρηση πήγαινε μεν καλύτερα, αλλά με την έννοια ότι δεν είχε κέρδη. Κάποια στιγμή άλλαξε η διοίκηση τους. Και μπήκαν οι καινούργιοι άνθρωποι αυτοί. Ωραία, πάμε παρακάτω. Και τι κάνατε, με ποιον συζητήσατε. Οι τοπικές κοινωνίες, η Ελλάδα έχει ιδιαιτερότητες. Σας προβληματίζει αυτό που χαρακτηρίζει τέτοιου είδους εξελίξεις, δηλαδή το ότι η κεντρική κυβέρνηση φαίνεται να είναι αποκομμένη από τον κοινωνικό της ιστό? Δηλαδή από αυτό που λέμε ακούει την κοινωνία. Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι αυτό έγινε άμεσα, διότι εδώ κάποια συνεννόηση δεν λειτουργήσε και βέβαια μπήκε η κοινοβουλευτική ομάδα και με την παρουσία της και τις τοποθετήσεις της φύγανε οι κύριοι από τη θέση τους, μόνοι τους. Για να καταλάβετε, διότι εδώ, αγαπητέ μου φίλε, πας και νοικιάζεις ένα κτίριο τη στιγμή που έχεις δυσκολίες. Ένα το κρατούμενο. Κάποιοι λένε ότι άκουσα το μισθό, δεν με ενδιαφέρει, αν έχεις αποτελέσματα κάτω. Εμένα με ενδιαφέρει το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Ότι μου λες κλείνουμε για να μην τι στο τέλος. Γίνεται ένα παιχνίδι με ιδιώτες. Αυτό το γνωρίζουν όλοι και καλά κάνουν. Ελεύθερη οικονομία έχεις. Όμως, πώς είναι ανταγωνίσιμα τα ΕΛΤΑ? Παραδείγματος χάρη στη Μεσσηνία. Πας στην Κυπαρισία και τους λες. Εσύ θα πάρεις μόνο. Δείχνετε εμένα προφανώς. Εσάς γιατί και εγώ από εκεί. Καταγωγής, αλλά αυτό ήθελα να πω. Και εσείς έλκετε από εκεί την καταγωγή. Θέλω να σας πω λοιπόν. Κοιτάξτε, πας και του λες θα πάρεις μόνο τα γράμματα. Τα δέματα θα τα πάρει άλλος. Πού είναι και τα χρήματα που κερδίζουν. Για κάτσε ρε φίλε. Δεν μπορεί να βρει έναν πράκτορα, έναν ασφαλιστή, έναν οποιονδήποτε, να βάλει την ταμπέλα του ΕΛΤΑ το σήμα και να μπορεί να εξυπηρετεί το πολίτη και να υπάρχει και ο υπαρχιακός ταχυδρόμος, ώστε ο συνταξιούχος ή ο αγρότης, γιατί εκεί από τα εργόσημα κερδίζει χρήματα ο άλλος. Να του δώσει το δικαίωμα να κάνει και με ροκάματο ο άλλος καλύτερο και να μπορέσει να λειτουργήσει. Την έκανε στην προσπάθεια αυτή, όχι. Έγραψε για σπίτι, να πω τη λέξη, μην το πω διαφορετικά, όλη την τοπική αυτοδιοίκηση που γνωρίζει τα πάντα. Που γνωρίζει πώς λέγεται το τάδε, τι ανάγκες έχει, πώς πάει, τι κάνει. Γιατί ο ταχυδρόμος είναι ο εξομολογητής. Μπαίνει στο σπίτι μέσα, πίνει το καφεδάκι του. Ειδικά στις μικρές κοινωνίες της επαρχίας και της περιφέρειας, ο ρόλος του είναι κομβικός. Και δεν σου είπα εγώ να πληρώνει το κράτος. Αλλά κάνε μια προσπάθεια να δελεάσεις κάποιους να ασχοληθούν με το αντικείμενο αυτό. Το έκανες αυτό το μάνατζερ? Όχι. Τι έκανες? Το κλείνουμε, τελειώσαμε. Και σιγά ρε μεγάλε. Μιας και μιλάμε για και γράφεις για σπίτι όλη την κοινοβουλευτική ομάδα. Και την κυβέρνηση. Γιατί η κυβέρνηση ψάχνει να βρει τι έγινε. Ναι, αλλά τώρα είναι σαν να μου λέτε, σας πήρε στο λαιμό του ένας ακούστε, διευθυντής οργανισμού, ο οποίος είχε επιλεγεί από την κυβέρνηση. Θυμάμαι, θα σας πω ένα παράδειγμα, κύριε Κωστόπουλε. Όταν ήμουν δήμαρχος, είχα πάει στον κύριο Σανιδά, τον εισαγγελέα του Δήμαρχου. Του λέω, κοιτάξτε, εγώ σαν δήμαρχος έχω αντιδημάρχους με συγκεκριμένες αρμοδιότητες, οι οποίοι αμείβονται και γι' αυτό. Έστω αυτά τα πενιχρά που είναι. Δεν μπορεί να πηγαίνω για την οποιαδήποτε λακκούβα εγώ στο δικαστήριο και να δικάσουμε εγώ. Δεν μπορώ στο τέλος. Δεν μπορώ να γνωρίζω τι γίνεται παντού. Και τελικά έγινε η διαδικασία και αποφασίστηκε να υπάρχει η διάχυση των ευθυνών.
Το ίδιο συμβαίνει σε κάθε κομμάτι που λειτουργεί μια διοίκηση. Δηλαδή δεν μπορεί να γνωρίζει και τη λεπτομέρεια και την παγαποντιά που μπορεί να κάνει ο άλλος στον τάδε τομέα. Θέλω να σας πω ότι πολλές φορές οι πολιτικοί, και εκεί είναι το λάθος, κρύβουν κάποια πράγματα κάτω από το χαλί για να πάνε ήρεμα στη θητεία τους. Εκεί ο αντιπολιτευτικός λόγος, ενδεχομένως και μέσα από το κόμμα θα μπορούσε να πει ότι αυτή τη στιγμή περιγράφουμε και ένα σύστημα εξουσίας που ενδεχομένως να είναι κλειστό στο Μαξίμου και να μην υπάρχει αυτή η διάχυση. Εσείς πώς το αξιολογείτε? Έτσι είναι η Ελλάδα τώρα. Τι μου λέτε τώρα? Τι μου λέτε τώρα? Έτσι είναι η Ελλάδα, σημαίνει ότι έτσι θα πρέπει να είναι. Όχι, δεν πρέπει να είναι έτσι. Δεν με καταλάβατε. Δυστυχώς έτσι ήταν η Ελλάδα και εξακολουθεί σε μεγάλα κομμάτια να είναι έτσι. Βλέπετε τους τύπους εκείνους οι οποίοι κάνουν παιχνίδι με τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Εκείνοι οι κομματάρχες. Οι περίεργοι τύποι δεν έχουν δουλέψει ποτέ στη ζωή τους και κάνουν παιχνίδι. Έναντι και απέναντι πουλάνε. Μιλάτε και από τη δική σας παράταξη, φαντάζομαι. Η δική μας αυτή ήταν παλιά. Συνδικαλιστικά εννοώ. Δεν συνδικαλιστικά. Παλιά ήταν στο Πασό, κάνανε μεταγραφή. Το χρήμα όμως μη δεν έχει. Όπου ταιριάζει η εξουσία και παίζουμε μπάλα σύντεκνη, το κάνουμε το έργο. Διότι εκεί παίρνουν χρήματα άνθρωποι άσχετοι με τα αγροτικά. Η αντιπολίτευση όμως σας κατηγορεί ότι συναγελαζόσασταν με αυτά τα στελέχη. Κοίταξε, εγώ δεν έχω τέτοια συναλλαγή. Δεν λέω προσωπικά. Δεν με κατάλαβες. Θέλω να σου πω ότι εξαρτάται και πώς λειτουργήσεις σαν άτομο. Τώρα, αν εμφανίζει το τάδε, γιατί ακούω, παίρνει ο τάδε βουλευτής, λέει και ακούγεται που πήρε τηλέφωνο. Εντάξει. Άμα σου λέει ο άλλος, αλλά αν είναι για παγαποντιά, κύριε βουλευτά μου, με συγχωρείς πάρα πολύ. Το να εξυπηρετήσεις έναν πολίτη που σε ψηφίζει γιατί αργήσαν να του καταβάλουν. Εγώ το καταλαβαίνω. Αλλά από εκεί και πέρα να κάνεις ένα παιχνίδι, να παίρνεις ευρωπαϊκά χρήματα, να έρχεται ο άλλος στην κοινωνία τη δικιά μου και να μου λέει, κύριε Καλογερόπουλε, είμαι στη σύνταξη και δεν μου φτάνει μέχρι 20 του μηνός. Αυτός έκανε χρήματα σε ένα χρόνο που δεν είχα κάνει εγώ σε όλη μου τη ζωή. Και είμαστε Νέα Δημοκρατία και οι δύο. Θέλω να καταλάβεις λοιπόν ότι ο τύπος δεν είναι Νέα Δημοκρατία, είναι λαμόγιο. Το λαμόγιο πρέπει να πάει εκεί που πρέπει. Πρέπει να πληρώσει. Θα πάει, πώς το βλέπετε? Εγώ πιστεύω, καταρχήν αυτή είναι και ρωτώ για την εξέλιξη της πορείας αυτή είναι απέτηση όλων μας. Της εξεταστικής για τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Εντάξει, αυτή είναι η απέτηση δικιά μου. Αυτή είναι η απέτηση των πολιτών που με στήριξαν. Αυτή είναι η απέτηση αυτών των νεοδημοκρατών. Ναι, δεν μπορούμε να μείνουμε, όμως είστε βουλευτής, δεν μπορούμε να μείνουμε στην αποτύπωση μιας απέτησης. Δεν καταλάβατε. Πώς αξιολογείτε στο πεδίο? Καταρχήν το πεδίο έχει μεσολαβήσει. Η οικονομική αστυνομία τα έχει ξεκληρίσει τα πάντα. Η εισαγγελία επίσης, γιατί οι άνθρωποι αυτοί, ο άλλος φοβήθηκε να έρθει, μην μπει καμιά κουβέντα και δεν μπορεί να την ανατρέψει μετά στην πορεία. Δεν έχει καλέσει η εισαγγελία. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι άμυροι. Θα πληρώσουν για τις ευθύνες αν έχουν. Εγώ δεν θέλω να λέω, δεν είμαι δικαστής, αλλά αν έχουν και κάποιοι πρέπει να πληρώσουν επιτέλους. Κάπου έγινε η λαμπόγια. Δεν γίνεται. Δηλαδή τι να λέμε, ότι εξανεμιστήκαν τα χρήματα μόνα τους. Κάποιοι πέρανε χρήματα. Μάλιστα. Και ήταν και πανεύκολο. Έλα και εσύ εδώ, έλα και εσύ. Και όταν βλέπεις ότι στα κίδ μέσα γινόταν παιχνίδι και έλεγα, κύριε Κωστόπουλε, επειδή θα πάρετε ένα δεκαρικάκι, άμα μου δώσω τα φημή και βρήκαμε κάποιους χώρους, όλοι κερδίζουν, σου δώσουμε ένα χαρτζηλικάκι. Ξέρετε όμως, αυτό φανερώνει μια αδυναμία. 7 χρόνια που είναι η κυβέρνηση. Μια αδυναμία η οποία υφίσταται σε όλα αυτά τα 7 χρόνια. Μια παράτυπη συμπεριφορά. Δεν μπορέσετε να εντοπιστεί νωρίτερα? Θα έπρεπε να γίνει σκάνδαλο. Κύριε Κωστόπουλε, δεν λέτε το σκάνδαλο. Τα σκάνδαλα υπάρχουν και θα υπάρχουν. Το θέμα είναι τι προκάμεις και γι' αυτό ακριβώς. Εκεί έπρεπε, γι' αυτό είπε και ο Πρωθυπουργός, κάναμε λάθος εκεί στη διαδικασία. Μισό λεπτό. Το ότι υπάρχουν τα σκάνδαλα σημαίνει ότι πρέπει να συνηθίσουμε αυτή τη λογική, έτσι όπως το είπατε. Δηλαδή τι, θα πάμε με τα σκάνδαλα? Να το διευκρινίσουμε. Τα σκάνδαλα υπήρχαν και θα υπάρχουν γιατί υπάρχουν άνθρωποι. Η παραβατικότητα πάντα είναι ένα κλικ πιο μπροστά από την δικαιοσύνη και από την αστυνομία. Θέλω να πω, λοιπόν, τα σκάνδαλα έχουν ρίξει κυβερνήσεις. Βεβαίως, έχουν και σφραγίδες, αλλά πρέπει λοιπόν για να γίνει πρόληψη αυτή, όπου υπάρχουν πολλά χαρτιά, υπάρχουν και χαρτοκλέφτες. Σήμερα λοιπόν τι γίνεται, έχουν γίνει ηλεκτρονικά τα πάντα. Εκτιματολόγια παλιά δεν ήξερε τι σου γινόταν, τίποτα. Όλα ήταν στα χαρτιά. Άντε να πάμε να βρούμε από το αρχείο το φάκελο και το καθεξής. Άρα έπρεπε, εκεί ήταν το λάθος, έπρεπε στον government του government να έχει μπει όλη η διαδικασία και να μην έχει την εταιρεία απ' έξω που έχει τους αλγόριθμους, που έχει τα δικά της που κάνει το παιχνίδι. Διότι και να είναι. Πιστεύετε ότι εκείνη το πρόβλημα και όχι στις προσωπικές σχέσεις που είχαν αναπτυχθεί μεταξύ συγκεκριμένων παραγόντων με στελέχη της κυβέρνησης? Υπάρχουν στελέχη του ΟΠΕΚΕΠΕ τα οποία έχουν μπει στις επιχειρήσεις μέσα που λειτουργούν απ' έξω. Τι μου λέτε τώρα? Αυτό ήταν συγκοινωνούν τα δοχεία όλα. Αν θέλεις να ξετυλίξεις το κουβάρι, αν θέλεις να ξεριζώσεις την παρανομία, πρέπει να τα καθαρίσεις όλα αυτά. Τελειώνουν. Γι' αυτό και είπαν τα στέλνουμε στην ΑΔΑΗ και ξεκινάμε κάτι καινούριο. Δεν γίνεται. Το σύστημα υπάρχει. Ο γνωστός θα είναι μέσα. Ο κολλητός που τον έβαλε ο άλλος και δυστυχώς εκεί γίνονται τα σφάλματα. Δεν μπορεί να ξέρει τώρα. Συγγνώμη, εγώ είμαι πρωθυπουργός. Ξέρω εγώ ποιον έχεις βάλει στον τάδε οργανισμό?
Όχι, άρα υπάρχει μια λογοδοσία. Υπάρχει λογοδοσία. Εκεί λοιπόν. Έχεις υπουργό, έχεις γενικούς γραμματείς, έχεις επιθεωρητές διεύθυνσης. Στα ΕΛΤΑ λοιπόν θα έπρεπε λοιπόν το δημότιο. Δηλαδή μην πάμε σε αυτό που λέμε δεν ήξερα. Όχι, το δεν ήξερα πάλι δεν στο δικαιολογεί κανένας. Δεν στο δικαιολογεί κανένας. Φίλε, δεν ήξερες ή δεν ήξερες. Είσαι κυβέρνηση, έχεις και την ευθύνη. Και η Νέα Δημοκρατία έχει πάρει την ευθύνη παντού. Εδώ είδατε πουθενά. Δεν θέλω τώρα να φέρουμε τον κύριο Τσίπρα χωρίς να παίρνει την ευθύνη πουθενά σε τίποτα. Νύψωνα νομίματα μη μονανόψιν. Εγώ τι φταίω. Όλοι οι τελεκέντες ήταν μαζί μου. Αυτοί φταίνε. Όλοι οι τελεκέντες παρουσιάζονται. Δηλαδή. Ξέρετε, τελειώνει ο χρόνος, αλλά μου λέει ο τηλεσκηνοθέτης μας ότι είναι πολύ ζωντανή η συζήτηση. Άρα θα σας κάνω και ένα τελευταίο ερώτημα. Ό,τι θέλεις μου κάνεις. Δεν έχω πρόβλημα. Γιατί βλέπω ότι έχουν γοητευτεί στον κοντρόλ από την κουβέντα μας. Από το κοντρόλ μου, αν ήταν μόνο το κοντρόλ, πάλι καλά. Λοιπόν, και θα ήθελα μένοντας σε αυτό το κλίμα, και επειδή μιλήσαμε και για περιφέρεια και για επαρχία, θα ήθελα ένα τελευταίο σχόλιο σας για αυτό που φαίνεται ότι είναι στην αρχή του, οι αγροτικές κινητοποίησεις, υπάρχει εκεί και το υπόβαθρο των επιδοτήσεων που έχουν έρθει καθυστερημένες και αφορούν σε προηγούμενα έτη. Τα τρακτέρ, ιδιαίτερα στις περιοχές της κεντρικής και βόρειας Ελλάδας, φαίνεται να βάζουν μπρος. Η κυβέρνηση πώς θα πρέπει να κινηθεί σε αυτήν την περίπτωση, πώς αξιολογείται? Καταρχήν το πρόβλημα του ΟΠΕΚΕΠ αυτή τη στιγμή ελέγχεται και είμαστε έτσι. Γιατί υπάρχει πρόβλημα. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση, μάλιστα η εισαγγελία. Εγώ δεν μιλάω μόνο για τον ΟΠΕΚΕΠ, εγώ μιλάω και για τις αντιδράσεις των αγροτών και των κτηνοτρόφων. Καταρχήν, οι αγρότες έχουν δίκιο. Ένα το κρατούμενο. Οι αγρότες, αν δεν ήταν αυτοί, δεν θα υπήρχε και διατροφική αλυσίδα. Και μάλιστα επειδή δεν έχουμε και μεγάλη παραγωγή, γι' αυτό ακριβώς και τα κόστη είναι εκεί πάνω από τα εισαγόμενα προϊόντα. Αλλά και παράλληλα το ότι δεν υπάρχει ο έλεγχος μεταξύ παραγωγής και τροφοδοσίας στο ράφι, για να πει ποια είναι η διαφορά και πού είναι η κερδοσκοπία. Εκεί θέλει κυνήγι. Όμως από την άλλη την πλευρά θα σου πω το εξής. Ο αγρότης ο οποίος του πεθαίναν τα ζώα, δεν θα πρέπει να δει τι θα κάνει και πώς θα μπορέσει να ανακεφαλαιώσει, αν θέλουμε πραγματικά να έχουμε αγρότες να πούμε με κτηνοτρόφους. Οι αγρότες οι οποίοι παθαίνουν ζημιές ή εκείνοι οι οποίοι ήταν πραγματικά αγρότες και όχι εκείνοι οι κομπιναδόροι που τάρπαξαν, οι μαϊμού αγρότες. Άρα λοιπόν, γιατί να πληρώσουν, και σου λέει εγώ, γιατί να πληρώσω, ρε φίλε, τις ποινές που σου βάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν με αφήνεις να πληρωθώ αυτή τη στιγμή που έχω ανάγκη. Θα σου πω ένα παράδειγμα άλλο. Μου λέει ο ξαδελφός μου, βγάζουμε καλό σιτάρι. Έχει 19 λεπτά. Μας κόστισε 25. Πώς θα τη βγάλω καθαρή εγώ? Θα πρέπει λοιπόν, εκτός από τα χρήματα που πρέπει να δίνεις έγκαιρα, και θα τα δώσουν, πιστεύω ότι πλέον βρήκαν την άκρη, θα μπουν τα χρήματα, μπορεί να καθυστερήσουν, αλλά θα μπουν, αλλά μακάρι να αντέξουν και οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι τραβούν το μαρτύριό τους τώρα. Ναι, γιατί εδώ να πούμε ότι μέσα σε όλο αυτό η πλειοψηφία του αγροτικού και του κτηνοτροφικού κόσμου είναι σωστοί επαγγελματίες και άνθρωποι που αγαπάνε και τη γη και τα ζώα. Βέβαια, είναι η ζωή τους όλοι αυτά. Αλλά έχουν απόλυτο δίκιο. Αυτοί λοιπόν βρίσκονται απέναντι τώρα στην κυβέρνηση. Πιστεύω λοιπόν, γιατί δεν είναι το θέμα των κινητοποιήσεων ή αν θα κόψουν. Το θέμα είναι αν οι αγρότες θα καταφέρουν να παραμείνουν αγρότες και να είναι ευπρεπείς με τις οικογένειές τους και να μπορούν να παρέχουν στην κοινωνία μας ήδη διατροφικά και να μπορούμε να υπάρχουμε και σαν ανεξάρτητη χώρα. Έτσι, αυτόνομη, που δεν είναι δύσκολο αυτό. Αλλά από την άλλη την πλευρά θέλω να πω επίσης ότι θα πρέπει να δούμε και εκείνες τις επιδοτήσεις που πρέπει να γίνουν σε προϊόντα τα οποία είναι εξαιρετικά και οι αγρότες πάλι μπαίνουν μέσα. Δηλαδή είναι πολύπλοκα, είναι πολλά τα κομμάτια. Έχουμε αναλύσει μια βεντάλια ζητημάτων. Εκτιμάται ότι ο χρόνος είναι αρκετός για να αντιμετωπίσει και ενδεχομένως να αναστρέψει κάποιες αρνητικές για την κυβέρνηση ή η ίδια κυβέρνηση καταστάσεις. Εγώ πιστεύω. Μπαίνουμε σε προεκλογικό έτος. Ναι, σε λίγους μήνες. Προεκλογικό έτος, καλά στην Ελλάδα παρατάνε όλα τα μολύβια, αλλά δεν είναι έτσι. Θα πας μέχρι το τέλος. Μέχρι τότε προβλέπεται. Εμένα δεν θα με ενδιαφέρει. Δηλαδή, το κόστος το δικό μου ποιο θα είναι? Γιατί το βλέπεις και στους βουλευτές. Άντε να ξαναεκλεγούμε. Όχι. Το θέμα είναι, μπορώ να είμαι εύπιστος εγώ σε αυτούς οι οποίοι μου δώσανε την εμπιστοσύνη τους ότι αυτά που λέγαμε γίνανε. Αυτά που δεν γίνονται όμως τα καυτεριάζω. Και δεν κολλάω και πουθενά. Δεν πειράζει, ας μην με κάνουν υπουργό, ρε φίλε, τι να κάνουμε. Εγώ θέλω να κάνω τη δουλειά μου. Στην παράταξη αυτό. Δεν προλαβαίνετε. Είπατε. Υπουργός, δεν προλαβαίνετε. Όχι, δεν με κατάλαβες. δεν είναι σκέψη εκεί. Κατάλαβα τι λέτε, αστείευομαι. Σέβομαι την αγωνία των πολιτών και θέλω να βοηθήσω. Μια γειτονιά που είναι εργατοπεριοχή δικιά μου. Αλλά συν αυτό, εκτός από αυτό το θέμα, είναι και η πατρίδα μου, ο τόπος μου. Τι είναι αυτά, αμυντικά, οτιδήποτε θέλεις. Αγροτικά όμως, τα αγροτικά είναι εθνική πολιτική. Και έτσι θα έπρεπε να είναι. Έτσι θα έπρεπε να είναι. Όπως και η στέγαση, όπως και η αποκέντρωση. Κύριε Καλογερόπουλε, θα τολμούσα να πω ότι είστε χυμαρώδης, αλλά ειλικρινής. Ναι.
με τη γοητευτική έννοια του όρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας στην πρωινή επισκόπηση. Σας εύχομαι μια καλή μέρα. Και σε εσάς, ό,τι επιθυμείτε. Κυρίες και κύριοι, εδώ νομίζω φτάσαμε στο τέλος της σημερινής πρωινής επισκόπησης από τον τηλεοπτικό σταθμό της Βουλής των Ελλήνων. Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας. Ραντεβού αύριο.